στο μεγάλο, αν δεν τα τηλεφωνώ, αυτό στο μεγάλο, σε παρώ. Είσαι και αμυφία, να κάσαμε στα τουνιά, να ρεύεις τα φυλάκια, είπα ρε παιδιά. Ουρπήγια του ρευμένο και κορομάρα τη μανιά, εμείς είναι κομμωμένες, δεν μου προσφυγιά. Γεια Πρωτονάχω τα μανία, τα ραβαστασά. Θέλουμε την ευκαιρία να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε έναν συνάδελφο, σε μια συναδέλφη. Είναι από την Αθήνα μόνο, η οποία όλα αυτά τα χρόνια, όταν άλλαξε ο Κυριός Καβούρης, άμεσα στο τέλος, την Κατερίνα Μπέλη. Η Κατερίνα είναι παιδί που βρίσκεται κοντά σε όλα τα πολιτιστικά κέντρα, βρίσκεται κοντά σε όλες τις δραστηριότητες του πολιτιστικού κέντρου, σε όλα τα συνέδρια που κάνουμε σαν πολιτιστική ένωση. Είναι ο άνθρωπος που μας παρακολουθεί, είναι ο άνθρωπος που μας βλέπει, είναι ο άνθρωπος που μας βοηθάει εκεί που χρειαζόμαστε. Με τον δικό της τρόπο. Εμείς λοιπόν με την ευκαιρία, επειδή ήταν δικιά μας υπόθεση, ήταν οικογενειακή υπόθεση. Δεν θέλουμε να το κάνουμε δημόσια εσάς που είναι ιδιαίτερα. Θέλουμε να δώσουμε μια πλακέτα να σημαίνει. Αλλά όλους τους συναδέλφους, όλους τους έχουν συνεργαστεί όλα αυτά τα 11 χρόνια, περάσαν 11 χρόνια που ξεκίνησαν να κάνουν μεταξύ μαζί σας. Πραγματικά, πέρα από οτιδήποτε άλλο έχουμε κάνει μαζί, ξέρετε ότι εγώ είμαι κομμάτι από εσάς και για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι σε όποιο σημείο της Ελλάδας και αν πάω, ξέρω ότι μπορώ να σας πω τηλέφωνο και κάποιος θα είναι εκεί για μένα. Αυτό είναι το σημαντικό. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.